Με κάποιο στο σπίτι για τα παιδιά, τη κάνει πολύ νόστιμη. Σε πολύ λίγο χρόνο θα δει θα είναι έτοιμη. Είναι καταπληκτικό πόσα πράγματα μπορείς να ετοιμάσεις σε μία και μόνο συσκευή. Σχεδόν τα πάντα. Μπορούμε να τηγανίσουμε, να σοτάρουμε λαχανικά, να φτιάξουμε ψάρι, να κάνουμε κρέατα μπάρμπικιου, μπορούμε να κάνουμε μεριτζάνες, κολοκυθάκια, μπορούμε να κάνουμε ένα ραγού, ένα κοκκινιστό, ένα χοιρινό λεμονάτο. Μπορούμε να κάνουμε ακόμη και την πίτσα, μπορούμε να κάνουμε κρέπες που θα τις δούμε λίγο αργότερα, ομελέτες, τα πάντα σχεδόν στο τεπανιάκι. Είναι μια συσκευή καταπληκτική. Και όλα αυτά σε χρόνο ρεκόρ. Πολύ γρήγορα, με εξοικονόμηση ρεύματος σχεδόν στο μισό χρόνο, νόστιμη αγιεινά, γιατί όπως βλέπεις σχεδόν όλα τα φτιάχνουμε χωρίς καθόλου λιπαρά ουσία. Λόγω της κατασκευής του, της αντικολλητικής του βάσης. Μπορούμε επίσης, όπως είπαμε, να το μεταφέρουμε πανεύκολα από το σπίτι στο εκθετικό σπίτι ή οπουδήποτε για πικνίκ. Ναι, μπορούμε να το πάρουμε μαζί μας ανά πάσα ώρα και στιγμή, να το συνδέσουμε στο ρεύμα και σε πολύ λίγο χρόνο να κάνουμε τα πάντα. Είναι και ιδανική συσκευή ακόμη για τους φοιτητές που δεν γνωρίζουν για πολλά πράγματα για τη μαγειρική, για μια νοικοκυρά που ξεκινάει τώρα, για όλους. Και δεν χρειάζεται να έχουμε ογκώδες ψισταριές, να κουβαλάμε κάρβουνα ή οτιδήποτε άλλο. Και το φοβερό απ' όλα είναι ότι όταν είναι ζεστό και φτιάξαμε κάτι και θέλουμε να κάνουμε κάτι άλλο, με λίγο χαρτάκι το σκουπίζουμε και είναι έτοιμο για να κάνουμε το επόμενο παρασκεύασμά μας. Τέρμα και το κλείσιμο δηλαδή. Τέρμα και το κλείσιμο, ναι. Είναι πολύ σημαντικό. Έτοιμη η πίτσα μας. Έχει γίνει ήδη. Και για τη συνέχεια τι έχουμε? Στη συνέχεια θα κάνουμε κρέπες. Όπως βλέπεις, ξεροψήθηκε και από πάνω είναι ζουμερή. Τι κάνεις, ετοιμάζεις τις κρέπες? Ναι. Πάμε την πίτσα γιατί δεν περιμένω άλλο και μετά. Εντάξει. Δοκίμασε να δεις πόσο νόστιμη έγινε. Και τώρα θα δεις πόσο εύκολο είναι να κάνουμε κρέπες. Έχουμε ετοιμάσει το μείγμα μας, μεγάλα αυγά αλεύρι, το βάζουμε στο τεπανιάκι, χωρίς λιπαρές ουσίες, χωρίς τίποτε. Και σε πολύ λίγο χρόνο θα έχουμε έτοιμη την κρέπα μας. Μπορούμε να την κάνουμε αλμυρή, γλυκιά, όπως θέλουμε. Ανάλογα. Εμείς τώρα θα την κάνουμε με μερέντα, που είναι ένα καταπληκτικό έδεσμα για τα παιδιά. Περιμένουμε λίγο να μας ψηθεί από τη μία πλευρά, να τη γυρίσουμε και να τη γεμίσουμε. Το μείγμα που βάλαμε είναι έτοιμο από αυτά που κυκλοφορούν στο εμπόριο? Όχι. Το φτιάξαμε μόνοι μας. Δεν είναι κάτι δύσκολο και μπορεί να το φτιάξει ο καθένας μόνος του. 3 υλικά χρειάζονται. Γάλα, αυγά και αλεύρι. Τα χτυπάμε με το σύρμα και το μείγμα μας είναι έτοιμο. Όπως βλέπεις, η κρέπα μας είναι έτοιμη να τη γυρίσουμε. Τη γυρίζουμε. Και θα τη σερβίρουμε με μερέντα. Με μερέντα, ναι. Αν θέλουμε μπορούμε να προσθέσουμε κάποια φρούτα όπως μπανάνα που είναι αγαπημένη στα παιδιά ή οτιδήποτε άλλο. Βάζουμε τη μερέντα μας, την απλώνουμε. Όπως είναι ζεστή η κρέπα, απλώνεται πιο εύκολα η μερέντα.